Καταρχάς, θέλω να σας ευχαριστήσω που ήρθατε απόψε εδώ. Για μένα είναι μεγάλη μου τιμή, γιατί ύστερα από την πρώτη παρουσίαση που έγινε στην Αθήνα, θέλησα οπωσδήποτε να πραγματοποιηθεί στην πόλη μου, στην πόλη που μεγάλωσα, στην πόλη που μου έδωσε ερεθίσματα, για να μπορέσω να εξελιχθώ πρώτα σαν άνθρωπο, σαν προσωπικότητα και για να μπορέσω να αφιερώσω αυτό το βιβλίο σε εσάς, γιατί η ιστορία αυτή απευθύνεται σε εσάς, όχι σε μένα. Εγώ απλά την έγραψα και όπως είπαμε, δεν είναι δική μου, είναι η ιστορία του Wii. Είναι ένας σκύλος, ένας τετράποδος, ένας πολύ όμορφος σκύλος. Θα τον ανακαλύψετε μέσα στο βιβλίο, γιατί μπορεί να παρουσιάζεται με τη μορφή ενός μικρόσωμου σκύλου, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό, κάτι κρύβει. Προσπάθησα μέσα στο βιβλίο ο κάθε χαρακτήρας να αντιπροσωπεύει και ένα είδος, μια προσωπικότητα του κάθε ανθρώπου. Ο έξυπνος, ο αισιόδοξος, ο φιλόδοξος. Προσπάθησα να δημιουργήσω ένα παζλ μεταξύ τους και να ενώσω όλες αυτές τις ιστορίες, γιατί καθημερινά συναντάμε ανθρώπους που είτε μας πληγώνουν, είτε μας βοηθούν να προχωρήσουμε μπροστά και οτιδήποτε μπορεί να σημαίνει για το καθένα αυτό. Βεβαίως. Να σας συστήσω καταρχάς τους χαρακτήρες του βιβλίου για να μπορέσετε έτσι να πάρετε μια γεύση σε αυτό, τι ακριβώς θέλω να πω μέσα στο βιβλίο. Ξεκινάμε με τον Άτις, όπου είναι ένα δέντρο. Καταρχάς να σας πω ότι η εικονογράφηση έχει γίνει από εμένα και προσπάθησα το βιβλίο να το πραγματοποιήσω σαν ένα παζλ, όπως σας είπα, να ενώσω κομμάτια όπου αν κάτι δεν βρίσκεται μέσα σε κάποιο κεφάλαιο, θα το βρείτε στην εικονογράφηση. Γιατί το κάθε σχέδιο, είτε είναι σκοτεινό, είτε είναι φωτεινό, έχει κάποιες κρυμμένες πληροφορίες που μπορούν να σας βοηθήσουν. Για να γίνει όμως αυτό, θα πρέπει να βγάλετε από το μυαλό σας αυτά που σας προβληματίζουν και να αφαιθείτε λίγο ελεύθεροι όταν το διαβάζετε. Εδώ λοιπόν έχουμε τον Άτις, είναι ένα δέντρο, ένα σοφό δέντρο, το μεγαλύτερο στα Highlands στη Σκωτία, είναι ταπεινός, είναι τιμόλογος, είναι μεγαλόψυχος. Για μένα ο Άτις είναι ένα κομμάτι από τη δική μου ζωή. Γιατί κάθε φορά που μου έλεγε ο Wii τι να πω για αυτό το δέντρο, καταλάβαινα ότι έχει πολλά στοιχεία δικά μου. Πάρα πολλά δικά μου στοιχεία. Μπορούμε να προχωρήσουμε στον Έρνη, όπου ο Έρνη έχει έναν πολύ σημαντικό ρόλο μέσα στο βιβλίο. Είναι ένας πολύ περίεργος λαγός, όπως βλέπετε. Λίγο στριμμένος θα μπορούσε κάποιος να τον χαρακτηρίσει. Όμως, αυτός μπορώ να πω ότι έχει το μεγαλύτερο ρόλο μέσα σε αυτό το βιβλίο, γιατί έχει πληροφορίες που είναι λίγο ενιγματικός. Σε αφήνει να σκεφτείς λίγο τι θέλει να σου πει. Δεν σου δίνει ξεκάθαρες απαντήσεις. Είναι αρκετά δυναμικός, είναι από τους ανθρώπους που πολλές φορές θέλεις να τους πιάσεις από το λαιμό και να πεις σταμάτα, δεν θέλω να σ' ακούω άλλο. Ακριβώς αυτός είναι ο Έρνη. Η Abyss, όπου για μένα θεωρώ ότι είναι μια προσωπικότητα που συναντάμε πάρα πολύ συχνά στην καθημερινότητά μας. Είναι η βασίλισσα της αλμυρής θάλασσας, είναι υπερβολικά φιλόδοξη, θέλει να καταστρέψει τα πάντα στο πέρασμά της. Όταν δεν μπορεί να καταφέρει να πραγματοποιήσει αυτά τα οποία θέλει, μπορεί να γίνει αρκετά εκδικητική και αρκετά σκοτεινή εντός εισαγωγικών. Θέλει να περνάει το δικό της. Ο Άφλεκ. Τον Άφλεκ τον έχετε γνωρίσει όλοι, όχι σαν ένα χταπόδι, τον έχετε γνωρίσει σαν προσωπικότητα, σίγουρα. Μπορεί να είναι ο πατέρας σας, η μητέρα σας, να είναι ο παππούς σας, η γιαγιά σας, οποιοδήποτε μπορεί να είναι. Είναι ένα χταπόδι σοφό, μελετημένο θα μπορούσα να πω, δίκαιος, σκληρός. Δεν θέλει να βλέπει ότι κάποιοι αδικούνται. Θα μου πείτε, ναι, μπορεί να είναι ο πατέρας μας, μπορεί να είναι ο παππούς μας.
είναι περιορισμένος ο αριθμός αυτών των ανθρώπων που έχουν αυτά τα υπέροχα χαρακτηριστικά όπως ο Affleck. Γιατί πολλές φορές βλέπουμε ανθρώπους γύρω μας να αδικούνται, αλλά δεν κάνουμε τίποτα γι' αυτό. Ενώ ο Affleck έχει πολλά πλοκάμια. Ο Duncan. Ο Duncan είναι ένα παιδί, είναι το δεύτερο παιδί μέσα στο βιβλίο. Ο πρώτος είναι ο Ευχούλης, σε παρουσιαστικό δηλαδή παιδιού. Ο Duncan είναι πειρατής, ταξιδεύει με το πλοίο του μέσα στη θάλασσα. Εκεί γνωρίζει και τον Ευχούλη, αλλά είναι ένας πολύ κακομαθημένος άνθρωπος, αδιάκριτος, καλοπερασάκια, συμφεροντολόγος. Αυτόν και αν δεν τον έχουμε γνωρίσει στη ζωή μας. Ο Βίκτορ. Ο Βίκτορ είναι ένα φίδι. Είναι ένα φίδι που σίγουρα θα πείτε ότι αυτό το έχετε γνωρίσει πιο πολύ στη ζωή σας, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω ένα φίδι το οποίο φοβάται, μπορεί να είναι λίγο καυστικός, αλλά φοβάται έντονα κάποια καινούργια πράγματα που συναντά στη ζωή του και είναι αρκετά απεσιόδοξος. Είναι από τους ανθρώπους που δεν θέλουν να προχωρήσουν μπροστά γιατί φοβούνται το νέο ξεκίνημα που μπορεί να κάνουν. Ο Άρον είναι η αγάπη μου η μεγάλη, γιατί μέσα από τις ιστορίες του Wii συνειδητοποίησα πως ο Άρον είναι ένα λιοντάρι αρκετά ευτυχισμένο με αυτά που έχει. Πόσοι από εσάς είστε ευτυχισμένοι με αυτά τα οποία έχετε? Δεν θέλετε κάτι παραπάνω συνέχεια? Δεν απαντάει κανείς. Σίγουρα όλοι θέλουμε κάτι παραπάνω από αυτό που έχουμε. Όμως, ο Άρον είναι ευτυχισμένος με αυτά τα λίγα που έχει. Είναι πολύ σπάνιο αυτό, να είσαι ευτυχισμένος με αυτά που έχεις. Η Άνταλιν. Η Άνταλιν είναι σίγουρα το παιδί σας, η ανεψιά σας, σίγουρα ένα μικρό παιδί. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί η Άνταλιν έχει τα χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου, μιας αθωότητας, μιας χαμένης αθωότητας που δεν συναντάμε συχνά. Δηλαδή, είναι ευαίσθητη, είναι φιλική, είναι χαρούμενη. Δυστυχώς η φθορά της καθημερινότητας μας έχει κάνει πολλές φορές να χάνουμε το χαμόγελό μας, κάτι το οποίο δεν πρέπει να το κάνουμε. Γι' αυτό είπα εξ αρχής ότι μπορεί να είναι το παιδί σας ή να είναι η ανεψιά σας, γιατί τα παιδιά είναι αυτά τα οποία μας χαρίζουν χαμόγελα. Και είναι κρίμα να τα στερούμαστε κι εμείς στη ζωή μας, γιατί είναι εντελώς δωρεάν. Και ούτως ή αλλιώς δεν καταφέρουμε και τίποτα με το να μην χαμογελάμε. Ο Ρας. Ο Ρας είναι σίγουρα αυτός που δεν θέλετε να γνωρίσετε ποτέ στη ζωή σας. Είναι πολύ κακός, είναι πονηρός. Νομίζω ότι όλες οι αρνητικές λέξεις ταιριάζουν σε αυτό εδώ το είδος ανθρώπου. Σίγουρα δεν θέλετε να το γνωρίσετε. Είναι η κουκουβάγια μας. Ο Άρνολντ. Ο Άρνολντ είναι αυτός ο οποίος παίζει καταλυτικό ρόλο μέσα στο βιβλίο, γιατί εξ αρχής ο ήρωάς μας ψάχνει τον Άρνολντ. Ο Άρνολντ δεν θα εξηγήσω τι είναι, βλέπετε κάποια μερικά χαρακτηριστικά που έχει, αλλά είναι αυτό που αναζητάμε όλοι μας στη ζωή μας. Αλλά αυτό σίγουρα δεν το έχουμε. Το αναζητάμε. Και όμως είναι το μόνο που κάθεται αθόρυβα πάντα δίπλα μας. Μόλις το διαβάσετε θα καταλάβετε τι εννοώ. Αυτοί είναι οι ήρωές μας. Για μένα, καταρχάς γιατί είπαμε ότι ο συγγραφέας είναι άλλος εκτός από μένα. Γιατί ο ήρωας είναι ο Wii. Ο Wii είναι αυτός ο σκύλος που είπαμε εξ αρχής, που είναι ο πιστός σύντροφος, ο πιστός φίλος του Ευχούλη, όπου τον γνώρισα τυχαία πριν αρκετά χρόνια και ήταν αυτός που με βοήθησε να γράψω αυτή την ιστορία και να μπορέσω να την πω με τις δικές του περιπέτειες. Τι λέω τώρα, πως γίνεται ένας σκύλος να μου έχει πει κάτι τέτοιο? Μα είστε σε ένα βιβλίο παιδικής λογοτεχνίας. Σίγουρα πρέπει να χρησιμοποιήσετε τη φαντασία σας. Και διαβάζοντας το βιβλίο θα καταλάβετε ότι αυτό που λέω, ο Wii, δεν είναι μόνο ένας σκύλος. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Θέλω λοιπόν να σας ευχαριστήσω που ήρθατε, γιατί για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό και πιο σημαντικό από όλα, πέρα από τα νοήματα που έχει αυτό το βιβλίο που μπορεί να σας βοηθήσει σε αρκετά πράγματα στη ζωή σας,
πρέπει να αγαπάμε τα βιβλία και να μπορούμε σαν γονείς, σαν οτιδήποτε, είτε είμαστε παππούδες, είτε είμαστε γιαγιάδες, οποιοδήποτε ρόλο έχουμε στη ζωή μας, θα πρέπει να δίνουμε την ευκαιρία στα παιδιά μας, στην μικρή ηλικία, να τους δίνουμε ερεθίσματα για να αρχίσουν να διαβάζουν βιβλία, γιατί τους χρειάζεται αυτό. Δεν υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα από το να διαβάσετε ένα βιβλίο. Γιατί μέσα από ένα βιβλίο μπορείτε να ταξιδεύετε σε πάρα πολλά μέρη και να ζείτε πάνω από 1000 ζωές ταυτόχρονα, εκείνη τη στιγμή. Χαίρομαι που βλέπω ανθρώπους που γνωρίζω από το παρελθόν μου, ανθρώπους που τους ζω καθημερινά. Για μένα είναι πολύ σημαντικό που έχετε έρθει να με στηρίξετε. Και βλέπω ανθρώπους που τους γνώρισα εδώ, που και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί αυτό σημαίνει ότι όλοι ψάχνουμε έναν ευχούλη στη ζωή μας. Αυτός ήταν ο κύριος λόγος. Χαίρομαι που βλέπω γονείς που έχουν έρθει με τα παιδιά τους, γιατί πέρα από αυτό το είδος που μπορεί για κάποιους να είναι βαρετή η παρουσίαση, έχουμε και ένα υπέροχο παιχνίδι, το οποίο θα σας αρέσει σίγουρα και αρέσει σε πάρα πολλά παιδάκια. Και χαίρομαι πάρα πολύ, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Ποιος είναι ο αγαπημένος σου ήρωας από το βιβλίο? Ο αγαπημένος μου ήρωας είναι ο Άρνολντ. Ο Άρνολντ είναι αυτός που... Ξέρετε, είναι λίγο περίεργο, προσπαθώ να σας πω τόσα πολλά πράγματα, είναι τόσες πολλές οι έννοιες, τόσοι πολλοί ήρωες, που δεν ξέρω αν πρέπει να σας το πω ή αν πρέπει να το διαβάσετε μόνοι σας. Ο Άρνολντ είναι αυτός που με σημάδεψε, που θα με σημαδεύει και που θα είναι ένας ήρωας, ένας χαρακτήρας, ένας οτιδήποτε μπορεί να θεωρηθεί αυτό. Άνθρωπος σίγουρα δεν είναι. Που είναι κάτι το οποίο αναζητώ στη ζωή μου και θέλω να το έχω πάντα μαζί μου. Στο εξώφυλλο γράφουμε «Μόλις ανοίξεις το βιβλίο, κάνε μια ευχή και μόλις το κλείσεις, θα έχει πραγματοποιηθεί». Οπότε να προτείνουμε όποιος ανοίξει το βιβλίο να κάνει αυτή την ευχή. Πραγματοποιείται και η δική σου ευχή, Χριστόφερ? Πραγματοποιείται και η δική μου και πραγματοποιείται και πολλών ανθρώπων που το έχουν διαβάσει. Είναι ένα μαγικό βιβλίο. Γι' αυτό μόλις το ανοίξετε, όχι να το ανοίξετε και να το κλείσετε, να το ανοίξετε, να το διαβάσετε και μόλις φτάσετε στη τελευταία σελίδα και το κλείσετε, θα το αφήσετε στο κομμωδίνο σας και να πραγματοποιηθεί η ευχή σας. Αλλά τα μάτια σας πρέπει να τα έχετε ανοιχτά, γιατί πολλές φορές πραγματοποιούνται διάφορα πράγματα στη ζωή μας που έχουμε ευχηθεί, αλλά κοιτάμε, αλλά δεν βλέπουμε. Χρυσοθέμη, και εσύ μαγική είσαι. Σε ευχαριστώ πολύ. Μαγική, πολύ μαγική. Θα ήθελα να ακούσω αν έχετε κάποια απορία πάνω στο βιβλίο ή κάτι το οποίο θα θέλατε να μάθετε. Ναι. Συγχαρητήρια για το βιβλίο και για την παρουσίαση. Σας ευχαριστώ πολύ. Και να ρωτήσω αν θα υπάρξει και στα αγγλικά έκδοση της ιστορίας. Βεβαίως, ήδη ετοιμάζεται η αγγλική του έκδοση, όπου... Τα ονόματα προδίδουν ότι ναι. θα υπάρχει γενική. Ωραία, λοιπόν. Προδόθηκα. Μπορώ να ρωτήσω κάτι με αφορμή του κυρίου το ερώτημα. Ήταν και δική μου βασική απορία στην αρχή, γιατί χρησιμοποιούνται αγγλόφωνα ονόματα για τους ήρωες του βιβλίου. Και μου εξήγησε η Χρυσόθεμης ότι λαμβάνει χώρα στα Highlands της Σκωτίας. Γιατί με παιδιά λέω στα Highlands? Δεν έχουν τίποτα περίεργα δάση και βουνά σε κάτι, πίνδους, γράμμα, και Βρυτανία. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ερώτημα και θα την εκθέσουμε τώρα την μεταφράστρια. Να πάει τα αγγλικά, εντάξει. Όχι, είναι μεταφράστριά του, οπότε θα τη ζητήσω να μας πει γιατί αυτό το Highlands. Είναι ερώτηση που έχω λάβει από πολλούς ανθρώπους πάνω σε αυτό το ερώτημα, γιατί έχω χρησιμοποιήσει τις λέξεις. Μα νομίζω ότι είναι πολύ απλή απάντηση. Στην καθημερινότητά μας ζούμε με ανθρώπους με διαφορετικές εθνικότητες. Θέλω να δώσω μέσα σε αυτό το βιβλίο
κάποια μηνύματα τα οποία είναι και αντιρατσιστικά. Να μην φερόμαστε άσχημα σε ανθρώπους που είτε είναι από άλλες χώρες, είτε πιστεύουν κάτι διαφορετικό από εμάς. Να ενωθούμε όλοι μαζί και να αγαπάμε τους ανθρώπους όπως και αν είναι και να μην νομίζουμε ότι είμαστε κάτι διαφορετικό επειδή είμαστε άνθρωποι. Άνθρωποι μπορεί να γεννιόμαστε, αλλά γινόμαστε από τις πράξεις μας άνθρωποι. Αυτές μας καθορίζουν. Γιατί έχω δει και πολλά ανθρωπόμορφα ζώα στην καθημερινότητά μας, τα οποία ναι, μεν στο παρουσιαστικό είναι άνθρωποι, αλλά στην ουσία μέσα τους είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Οπότε είναι ο κύριος λόγος που έχω χρησιμοποιήσει τέτοια ονόματα. Δεύτερος λόγος είναι γιατί είμαι λάτρης της κέλτικης ιστορίας. Θεωρώ ότι έχει πάρα πολλά μηνύματα τα οποία άνθρωποι που ψάχνουν καθημερινά βλέπουν και μπορούν να ενημερωθούν γιατί επέλεξα τη Σκωτία συγκεκριμένα. Έχει αρκετά μηνύματα τα οποία ξεκλειδώνουν πολλά κομμάτια μέσα στο βιβλίο. Ο τρίτος λόγος είναι γιατί πέρα από τα ονόματα που έχω χρησιμοποιήσει έχουν και μια ρίζα η οποία είναι και ελληνική. Μερικά ονόματα όπως ο Άτης. Είναι αρχαίο όνομα. Η Αμπής καταρχάς είναι ένα λογοπαίγνιο. Αμπής στα αγγλικά λέμε την Άβυσσο. Η Άβυσσος. Η Άβυσσος, βάσει της ιστορίας της μυθολογίας, υποτίθεται ότι ήταν βασίλισσα της αλμυρής θάλασσας και το χάος της γης. Τι κοινό μπορεί να έχει η Άβυσσος με το χάος? Για να ρωτηθείτε το λίγο. Θα δείτε ότι μέσα στο βιβλίο υπάρχουν μηνύματα που και μόνο από αυτό θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και περισσότερα ονόματα ξενόφωνα. Να πω και εγώ κάτι σχετικά με τα ονόματα, γιατί ήταν η πρώτη αντίρρηση που είχα. Ανακάλυψα στην πορεία ότι ο Γουί και η Χρυσόθεμης βρήκαν έναν πάρα πολύ έτσι εύστοχο τρόπο να μεταμφιέσουν βαθιά νοήματα, χρησιμοποιώντας ονόματα, λέξεις, οι οποίες κάπου παραπέμπουν, αλλά χρειάζεται να ψάξουμε πού. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο μας ταξιδεύει περισσότερο και μας αφήνει να ανακαλύψουμε εμείς πού μας ταξιδεύει ο κάθε χαρακτήρας, η κάθε συνάντηση του Ευχούλη, η κάθε του αναζήτηση, το κάθε του βήμα. Δεν μας το δίνει έτοιμο στο πιάτο. Μας δίνει έναν χαρακτήρα και μας αφήνει να ανακαλύψουμε εμείς πού οδηγεί. Θα ήθελα όμως να ακούσω αν έχουμε άλλη απορία. Μέχρι στιγμής έχουμε λάβει 2 απορίες από έναν άνθρωπο. Απορίες, ερωτήσεις, οτιδήποτε θέλει κάποιος να μάθει, είτε για μένα είτε για το βιβλίο, για οτιδήποτε τον ενδιαφέρει και για οτιδήποτε μπορεί να έχει ακούσει και να τον έχει προβληματίσει. Μην τρέπεστε τώρα, μια παρέα είμαστε. Ανυπομονώ να διαβάσω το βιβλίο σου, Χρυσόθεμη, θα πραγματοποιηθούν οι ευχές. Μας έχεις βάλει σε πειρασμό τώρα. Το ωραίο είναι, σε ανταπόκριση σε αυτό που λέτε, είναι ότι σας έχουμε μια μικρή έκπληξη από σήμερα ήδη. Βεβαίως. Διότι αν είναι να πραγματοποιηθεί κάτι το οποίο εύχεστε τόσο πολύ, γιατί να μην είναι άμεσο, γιατί να μην μπορεί να ξεκινήσει άμεσα. Άρα λοιπόν, όπως κάθε καλό παλιό κρασί ξεκινάει με την πρώτη δουλειά στην οποία συμφωνείτε και λέτε ναι, σήμερα λοιπόν θα σας δώσουμε τη δυνατότητα να πείτε ναι σε ένα πολύ μικρό κομμάτι, μια γουλίτσα δηλαδή του βιβλίου. Θα σας άρεσε? Ωραία. Αν την πάρετε όμως αυτή τη γουλίτσα, θα μας υποσχεθείτε αυτή τη στιγμή και όλοι οι υπόλοιποι δηλαδή, γιατί όλοι θα πάρετε μια τέτοια γουλιά, θα μας υποσχεθείτε ότι θα την κρατήσετε στην τσέπη. Θα τη βάλετε σε ένα φάκελο, θα τη βάλετε μέσα στο σιρτάρι, θα το κρατήσετε αυτή τη γουλιά του βιβλίου του. Και θα είναι πολύ προσωπική. Εγώ βάζω στοίχημα ότι
ό,τι μήνυμα από το βιβλίο και αν μας έλθει προσωπικά, απευθύνεται σε εμάς προσωπικά. Πολύ προσωπικά. Και θα αρχίσει από αυτή τη στιγμή αυτό το μικρό θαυματάκι. Αλλά ευχαριστούμε πολύ. Αλλά η κυρία θέλει. Εγώ θέλω να πω ότι είχα την τύχη να έχω μαθήτρια τη Χρυσόφωνη στο πρώτο λύκειο Καλαμάτας. Ήταν ένα παιδί, ας το πούμε, ήρεμο. Δεν προκαλούσε με τη συμπεριφορά να κάνει ότι έχει αυτή την εκρηκτική ευθεία, όλα αυτά. Πολύ ευγενικό παιδί. Με τις καλύτερες εντυπώσεις έμεινα. Βεβαίως, είναι ένας ιδιαίτερος άνθρωπος. Αλλά θέλω να τη ρωτήσω, γιατί καταπιάστηκε με την παιδική λογοτεχνία. Γιατί η παιδική λογοτεχνία για μένα, εγώ είμαι φιλόλογος, είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Και δεν είναι πάντα καλά τα όσα κυκλοφορούν στην αγορά. Ξέρουμε και με ποιο τρόπο κυκλοφορούν. Έτσι. Όλοι μας, ας πούμε τώρα, εγώ είμαι γιαγιά, ας πούμε, ψάχνω να βρω, έχω έγγωνα και ψάχνω να βρω το καλό το βιβλίο. Και ξέρετε, δυσκολεύομαι. Η πολιτική μου λέει πάρτε αυτό. Αλλά δεν μπορούμε αβασάνιστα να παίρνουμε το κάθε τι. Αν εμείς δεν το έχουμε ψάξει ή δεν έχουμε φροντίσει να ενημερωθεί. Εγώ δεν το διάβασα, είχα την τιμή να μου το δώσει η Χριστοτέμη. Θα γράψω και κάτι στο τοπικό τύπο, στο πούμε από αυτό, ακριβώς γιατί είναι καλοματιανή και περισσότερο για ενημέρωση του κόσμου. Δηλαδή, η μαμά, η γιαγιά θέλει να πάρει το βιβλίο. Γιατί να το πάρει. Εγώ θέλω τώρα, έχω μια πορεία. Είχε την ικανότητα το να γράφει, είχε λογοτεχνικά ενδιαφέροντα. Γιατί καταπιάστηκε με την παιδική λογοτεχνία. Γιατί η αγορά βομβαρδίζεται, ξέρετε, από όλα αυτά τα χιλιάρικα, τα παιδική λογοτεχνία και μάλιστα σε μια, στο πούμε, προεφηβική, που είναι η πιο δύσκολη ηλικία. Δηλαδή, εκεί νομίζω ότι η αγορά είναι εντελώς πενιχρή. Έτσι, νομίζω, γιατί είστε ενημερωμένοι 100%. Ψάχνω και να μην, ας το πούμε, παρασυρώμαστε πολλές φορές από ό,τι διαφημίζεται, γιατί ό,τι λάμπει δεν είναι χρυσός, ας το πούμε. Και κάνουμε πολλά λάθη. Και πήραμε στα παιδιά μας και βιβλία που δεν παίρνουν μήνυμα, ας το πούμε. Αναφέρω, ας το πούμε έτσι, ένα παράδειγμα. Κάτι ιστορίες με το σκουγκαράκια, με τα που περνούν και κάποια αρνητικά μηνύματα, όχι θετικά, αλλά περνούν και αρνητικά μηνύματα. Λοιπόν, χρειάζεται πολύ προσοχή. Εγώ από όσα άκουσα και από όσα είδα και από το ταμπεραμέντο, την προσωπικότητα, στο πούμε, της μαθητριάς μου και μιας εξαιρέτης κυρίας, μητέρας, που φαίνεται μεστή, που ξέρει που βαδίζει και πολύ νεαρό παιδί. Ήδη το 2006 τελείωσε 18 χρονών, πολύ νεαρή γυναίκα και μας έχει βγάλει ένα έργο συμπαγές, ένα έργο που πιστεύω ότι θα είναι καλοτάξιδο και θα ενημερώσει μικρούς και μεγάλους. Προσωπικά εύχομαι από καρδιάς, εγώ θα βοηθήσω αυτή την προσπάθεια, το κλωστό στην μαθητριά μου, γιατί βλέπω ότι είναι ένα βιβλίο απαιτητικό, που θα κατακτήσει την αγορά, αλλά και τις καρδιές μας. Γιατί αγαπάμε τα παιδιά. Τουλάχιστον γονείς και εκπαιδευτικοί δίνουν την περισσότερη αγάπη στα παιδιά. Δεν ξέρω τι μπορεί να απαντήσει κανείς ακούγοντας μια καθηγήτρια η οποία για μένα με σημάδευσε. Καταρχάς, πριν να απαντήσω στο ερώτημα της, θα ήθελα να σας πω τι σημαίνει αυτή η κυρία για μένα, αυτή η καθηγήτρια για μένα. Τέλη του 2007, τρίτη λυκείου, καθόμουν στα σκαλοπάτια με μια συμμαθήτριά μου. Θέλω να ξέρετε λιγάκι γιατί κυρία μιλάμε, με κάπα κεφαλαίο. Καθόμασταν ανέμελες στα σκαλοπάτια και γελάγαμε, τελείωνε το σχολείο, καταλαβαίνετε απορίες που μπορεί να έχουμε οτιδήποτε. Εκείνη τη χρονιά δεν την είχα καθόλου σε κάποιο μάθημα, την είχα πρώτη και δευτέρα λυκείου. Το λέω αυτό για να θα σας πω γιατί. Καθόμασταν λοιπόν έξω στα σκαλοπάτια και μπαίνει μέσα στο σχολείο και μου λέει «Χρυσοθέμη, θέλω οπωσδήποτε να μου φτιάξεις μία ζωγραφιά, οτιδήποτε μου κάνει φτιάξεις και από κάτω να έχει την υπογραφή σου».
Λέω, μα γιατί κυρία, εγώ φτιάχτηκα, λέω, γιατί, τι έχω κάνει. Γιατί μου λέει, πιστεύω σε σένα και πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα φτάσεις ψηλά. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν, δύο άλλες νεαρές μαθητριές μου είπανε και εμείς θα είμαστε εκεί για να πετάμε ντομάτες. Ξέρετε τώρα τα παιδιά πώς γελάμε μεταξύ μας. Και γύρισε και τους απάντησε το εξής. Προσέξτε αυτό που λέτε, γιατί κάποια στιγμή θα μιλάτε για τη Χρυσοθέμη. Και συγγνώμη για την παρένθεση, είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένη για την άλλη επιβεβαίωση. Έτσι, ήρθε η επιβεβαίωση. Πράγματι σκίτσαρε, ζωγράφιζε και κάτι πια εκδήλωση ετοιμάζαμε για το σχολείο. Κάτι ετοιμάζαμε. Είχα κερδίσει στο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ζωγραφικής. Μπράβο, ναι. Μπράβο. Και σε κάποια εφημερίδα έγραφες κάτι. Και έγραφα και σε εφημερίδα. Έτσι, ναι. Ήταν ένα παιδί ξεχωριστό, αλλά το έκανα όπως ξέρετε έτσι στα παιδιά όπου υπάρχει δράση, υπάρχει αντίδραση, σιγά που θα γίνει μεγάλη και έτσι και όλα αυτά. Και χάρηκα με το τηλεφώνημά σου ότι έκανες το βιβλίο σου, ότι το έχεις τις εικόνες, τις έχεις... Μα δεν ξέχασα ποτέ τα λόγια σας. Ναι. Ήτανε σημαία στη ζωή μου. Και λέω, εντάξει, τουλάχιστον εγώ είχα σαν αρχή, όταν ξεκίνησα αυτή την καριέρα σε ένα σχολείο που πράγματι είχε παιδιά επίπεδου, παιδιά καλλιεργημένα, παιδιά προσεγμένα από τους γονείς, όλοι προσέχουμε τα παιδιά μας, αλλά να το πούμε τώρα, είμαστε όλοι καλαμακιανοί, το πρώτο σχολείο είχε παράδοση. Από το πρώτο αρένο της Παπαντής που στεγάζονταν μέχρι κτλ. Και πολύ καλούς καθηγητές, όλα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, δεν έχει βρεθεί μέχρι σήμερα έτσι κάποιος που αποφύτησε να πει «Κυρία μου, κάνατε κακό». Και γι' αυτό για μένα είναι μια βαθιά ικανοποίηση ότι πέτυχα στη δουλειά μου. Εισέπραξα αγάπη από τα παιδιά, αλλά έδωσα και πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη. Για τη Χρυσοθέμη δεν κομίζω γλάφκα εις Αθήνας που λέμε τώρα. Δεν λέω τίποτα το σπουδαίο. Αλλά νιώθω υπερήφανη. Γιατί έκανα σαν καλή γιατρός μια διάγνωση. Καλή. Και γι' αυτό λοιπόν και εγώ σαν θεραπευόμενη ασθενής θα σας απαντήσω τι ακριβώς καλό μου κάνατε, γιατί όπως μου είπατε και στο τηλέφωνο δεν είπατε κάτι απλά, είπατε κάτι σε ένα γόνιμο έδαφος. Ναι. Καλλιεργήθηκε λοιπόν ο καρπός σας, έτσι νιώθω εγώ μέσα μου, για κάποιον άλλο μπορεί να μην σημαίνει αυτό, οπότε θα σας απαντήσω και στο ερώτημά σας. Καταρχάς να πω ότι ο Ευχούλης, ναι μεν είναι το πρώτο μου ολοκληρωμένο βιβλίο παιδικής λογοτεχνίας, αλλά αρκετά χρόνια έχω συμμετάσχει σε διαγωνισμούς μεταφυσικών και ρομαντικών διηγημάτων σε Ελλάδα και εξωτερικό που έχω βραβευτεί. Έτσι. Είναι αποτέλεσμα δουλειάς, πολλής δουλειάς. Έχω εξασκηθεί πάρα πολύ σε αυτό. Έχω διαβάσει καταρχάς πάρα πολλά βιβλία, γι' αυτό λέω στα παιδιά σας δίνετε βιβλία. Δεν μπορούν ξαφνικά έτσι να μεγαλώσουν. Θέλουν ένα καλό πότισμα τα λουλούδια, άμα δεν τα ποτίσει θα μαλαθούν. Οπότε θέλω να πω ότι ακριβώς για αυτόν τον λόγο, επειδή βγαίνουν αρρωστημένα εντός εισαγωγικών βιβλία έξω στην αγορά και επειδή αυτά τα παιδιά που κοιτάω αυτή τη στιγμή μπροστά μου, αυτή την αθωότητα, έτσι όπως πειράζουν τα μαλλιά τους, αυτό που κάνουν, όλα αυτά που έχουν χαθεί σήμερα, πηγάζουν από μια αθωότητα, από μια καλή καρδιά, από μια αγνή καρδιά, η οποία δεν έχει προλάβει να μολυνθεί ακόμα. Αν λοιπόν εγώ, σαν άνθρωπος που έλαβα μια πολύ καλή παιδεία από το σπίτι μου, μια πολύ καλή πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και τριτοβάθμια εκπαίδευση από πολύ καλούς καθηγητές, αν εγώ δεν μπορώ να βοηθήσω αυτά τα παιδιά, τότε τι κάνω? Μένω στο σπίτι μου και κάνω τις δικές μου δουλειές. Το θέμα είναι όταν μάθουμε κάτι, να προσπαθούμε να δώσουμε γνώση και σε άλλους ανθρώπους και να προσπαθήσουμε με το δικό μας τρόπο να τους κάνουμε να έρθουν όχι κοντά μας, προς το καλύτερο, να γινόμαστε καλύτεροι. Αυτά τα παιδιά που αυτή τη στιγμή έχουν την ηλικία των 9, των 7, των 10 ετών, αύριο θα γίνουν αυτοί που περιμένουμε ότι θέλουμε ένα καλύτερο μέλλον. Ένα καλύτερο μέλλον δεν μπορεί να γίνει, να επιτευχθεί όταν τα παιδιά αυτά δεν έχουν πάρει ένα καλό λίπασμα, ένα καλό νερό, αν δεν έχουν φροντιστεί με αγάπη, γιατί δεν φτάνει μόνο ούτε το λίπασμα, ούτε ο σπόρος, ούτε τίποτα. Φτάνει και η αγάπη. Πόσοι από εμάς έχουμε λουλούδια που πάμε και τους μιλάμε και λένε «Αγάπη μου, πώς άνθησες, πόσο μεγάλο έγινες». Εισπράττουν αυτή την αγάπη τα παιδιά. Αν λοιπόν
δεν έγραφα ένα τέτοιο βιβλίο να βοηθήσω αυτά τα παιδιά. Έχω ένα μωράκι. Αυτό το μωράκι τώρα είναι 6 μηνών, αύριο θα είναι 1, 3, 5 και θα φτάσει στην ηλικία μου όταν εγώ μπορεί και να έχω ασπρίσει τα μαλλιά μου. Αυτό το παιδί θα κρατήσει. Αυτά τα παιδιά, αυτό το παιδί θα κρατήσει το μέλλον μου. Και αν τα χέρια του είναι γυάλινα, θα τρέμουν. Και αν πέσουν κάτω η δική μου ζωή, θα σπάσει σε 1002 κομμάτια. 2 λέξεις θα πω ακόμα, μην μονοπολώ τη συζήτηση, θα πω 2. Επομένως, το μήνυμα το πήραμε από τη συγγραφέα μας. Το πρώτο είναι, υπήρξε μία, ας το πούμε, παιδεία πολύ καλή. Έχει λάβει δηλαδή τα ανάλογα εφόδια για να, και το καταστάλεγμα, ας το πούμε, αυτής της παιδείας είναι το βιβλίο το σημερινό. Και από την άλλη, το δεύτερο μήνυμα, ας το πούμε, είναι η αγάπη για τον άνθρωπο. Νομίζω. Για να αγαπήσουμε τον άνθρωπο πρέπει να αγαπήσουμε τον εαυτό μας και την ψυχή μας. Πρέπει να έχουμε μια αυτοπεποίθηση και να αγαπάμε αυτό που είμαστε, για αυτό που είμαστε, είτε είμαστε μαύροι, είτε είμαστε κίτρινοι, είτε είμαστε λευκοί, οτιδήποτε. Να αγαπάμε αυτό που είμαστε, να αισθανόμαστε καλά μέσα μας και έτσι κανένας και τίποτα δεν θα μπορεί να μας επηρεάσει. Και αυτή την αγάπη που θα νιώθουμε από μέσα μας θα την δίνουμε και στους άλλους. Αν δεν αγαπάμε εμάς και έχουμε μίσος με τα αντερά μας, με τον εαυτό μας, δεν θα μπορέσουμε να αγαπήσουμε τους άλλους. Λέγανε Χρήστο Θέμη η Λατίνη, «Σιβίσα μάρε άμα». Αν θες να σε αγαπούν, αγάπα. Ακριβώς. Θα αγαπήσουμε τον εαυτό μας, να αγαπήσουμε τον Την άνθρωπο. παιδεία την πήρε, συγγνώμη, την καλύτερη μητέρα του κόσμου που έχει. Τον Πατέρα. καλύτερο πατέρα του κόσμου που Αυτό έχει. απριόρι είναι δεκτά. Πρώτα. Τα παιδιά Και είναι η μετά. προέκταση του εαυτού μας. Και είναι πολύ τυχερή. Ωραίο. Και Μου τυχερής επιτρέψετε, βέβαια που έχει ευχαριστούμε τέτοιους πάρα πολύ. γονείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πριν δοθεί ο λόγος και σε κάποιους άλλους από τους αγαπητούς, εκλεκτούς κυρίους και κυρίες εδώ, να μου επιτρέψετε 2 λεπτά να μοιραστώ κάτι μαζί σας, εξ αφορμής αυτών που είπατε, φορώντας το εκδοτικό καπέλο αυτή τη στιγμή. Είναι αλήθεια, αγαπητοί, είναι αλήθεια ότι η εκδοτική παραγωγή στην ηλικία, την προεφηβική ηλικία, δηλαδή στην πραγματικότητα από 8-9 ετών, τρίτη περίπου δημοτικού, μέχρι έκτη δημοτικού, πρώτη γυμνασίου, είναι πάρα πολύ πενιχρή. Και δεν σας κρύβω ότι δεν το ήξερα. Με αφορμή τον Ευκούρη χρειάστηκε με την Άννα να ψάξουμε, να ερευνήσουμε την αγορά και να δούμε τι υπάρχει. Και πραγματικά μας το είπανε και μεγάλα βιβλιοπωλεία με τα οποία συνεργαζόμαστε και αλυσίδες, όπως ο Ιαννός, όπως η Πολιτεία στην Αθήνα, ο Τζανακάκης, ο Χριστάκης, χοντρέμποροι αυτοί που τροφοδοτούν μάλιστα και τα βιβλιοπωλεία ανά την περιφέρεια. Μας είπαν μπράβο, τι είναι αυτό. Τολμάτε. Είναι ένα τόλμημα. Και στην αρχή μάλιστα, δεν σας κρύβω, στο είχα πει νομίζω, από 1-2 ανθρώπους του βιβλιοπωλείου, μόλις το πήραν στο χέρι τους, μου είπαν, α, δεν είναι καλό, τι πράγματα είναι αυτά, τι εικόνες είναι αυτές, μαυρόασπρες και σκούρες και τώρα. Δηλαδή, βλέπετε ότι προσπαθεί εμπορικά το βιβλιοπωλείο να αντιμετωπίσει την ηλικία του παιδιού το οποίο βγαίνει έξω από τη μητρική φροντίδα, περίπου είπαμε στα 8 και πάει να ανακαλύψει τον κόσμο και τις δυνατότητές του, το αντιμετωπίζουν με τα κριτήρια των παιδικών βιβλίων 4, 5, 7, 6, 7 χρόνια. Είναι πολύ, ευχαριστώ που το αναφέρατε. Αν μου επιτρέπετε, χωρίς καμία κομπορημοσύνη, και εμείς αυτή τη στιγμή τολμάμε. Άρα, σας θέλουμε αρρωγούς. Δεν υπάρχει τίποτε ωραιότερο για μια εκδοτική προσπάθεια από το να υπάρχουν πραγματικοί αναγνώστες οι οποίοι να δράσουν. Μα μια κριτική σας, μα μια σύσταση, μα να μας στείλετε ένα email με ιδέες ή διορθώσεις ή ξέρετε κάτι, οτιδήποτε. Είναι να γίνει δηλαδή ένα αλυσβερίσι, να δημιουργηθεί μια ενέργεια, μια δυναμική. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εμείς θα συνεχίσουμε. Σαν αλφάβητο ζωή στην προσπάθεια αυτή θα τη συνεχίσουμε. Η παιδική σειρά μάλιστα έχει υπεύθυνη την Άννα της Αλιβέρου, η οποία και αυτή από τον παππού της
Που ήταν Σαλίβερος, είναι εκδοτικός οίκος. ήταν, ναι. Καζανίες, Ναι. Βερολόγια και τέτοια. Αλλά ο παππούς της, που ήταν συνάδελφός σας και διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου, αντίστοιχα επέδρασε και εκείνος ο ποδοσφαιριστής της Όθεμης και η Άννα έχει γίνει και εκείνη συγγραφέας σε άλλο είδος. Να σας πω ότι για προεφηβική ηλικία, γιατί το έχω ψάξει τα θέματα αυτά, πολύ καλύτερος ήταν ο Ξενόπουλος, παλιά, με ό,τι έγραφε, παρά σύγχρονη συγγραφής. Είναι μια φράση που ο πατέρας μου με μεγάλωσε με αυτή, μπορεί όχι ακριβώς έτσι όπως έχει υποθεί μέσα στο βιβλίο, αλλά σίγουρα με αυτή την έννοια. Και αν δεν είσαι άνθρωπος για τους ανθρώπους, είσαι σίγουρα θύραμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Για μένα σήμερα είναι πάρα πολλά πράγματα, γιατί ο κύριος λόγος που θέλησα να το κάνω στην πόλη μου, όπως σας είπα και στην αρχή, είναι κυρίως για εσάς. Αυτό το βιβλίο είναι αφιερωμένο σε εσάς. Εγώ μπορεί να έχω γράψει αυτή την ιστορία, αλλά η στήριξή σας, η αγάπη σας, όλη αυτή η αγάπη που δέχομαι καθημερινά, σημαίνει πάρα πολλά για μένα και είναι μια δύναμη η οποία με βοηθάει και με τροφοδοτεί στη ζωή μου. Και πιστέψτε με, στην άμα έχω σχεδιάσει το επόμενο μου βήμα. Θα το περάσουμε. Ευχαριστούμε τον κύριο και την κυρία Περδικαία για την καταπληκτική ένωση που κάνατε κάποτε πριν πολλά χρόνια και βγήκε αυτό το πλάσμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την παρουσία σας σήμερα.